αξιο. Και ακόμα θέλω να μας πείτε σε ποιο βαθμό ισχύουν οι παλαιότερες δεσμεύσεις του κόμματός σας, ότι περίπου όποιος φεύγει εσείς θα τον πάρετε πίσω όταν θα βρεθείτε στη θέση του κυρίου Μητσοτάκη. Κύριε Χατζηνικολάου, η πολιτική της διοικητικής μεταρρύθμισης που ασκεί και ο κύριος Υπουργός και η κυβέρνηση είναι τμήμα της συνολικής πολιτικής χρεοκοπίας εν λειτουργία ή εκαθάρισης του κράτους εν λειτουργία. Από Σεπτέμβριο του 2010 μέχρι Σεπτέμβριο του 2013, αν πείτε σε ένα συνεργάτη σας να μπει στο site του Υπουργείου Διοικητικής Μεταρρύθμισης, θα δείτε ότι χάθηκαν 363.000 μισθοδοτουμένων του δημοσίου. Δηλαδή θα βρούμε ότι από 972.000 που απασχολούνταν με την είσοδο στο μνημόνιο, σήμερα απασχολούνται 608.000. Κανένα δημόσιο, κανένα κράτος σε ειρηνική περίοδο δεν έχει χάσει το 37% του μισθοδοτούμενου προσωπικού. Στον ιδιωτικό τομέα χάθηκαν 725.000 για να επιβεβαιωθεί αυτό το οποίο και εσείς... Θα παρακαλέσω τη σκηνοθέτηδά μας να βλέπουμε και τον κύριο Μητσοτάκη μαζί και όχι μόνο τον κύριο Μητρόπουλο. Καλύτερα να μην βλέπετε εμένα και να βλέπουμε τους δύο πολιτικούς αντιπάλους, παρακαλώ, ή να είμαστε και οι τρεις στο πλάνο. Παρακαλώ. Έλεγα λοιπόν ότι στον ιδιωτικό τομέα, στον πολύπαθο ιδιωτικό τομέα, κάθε μία θέση από το δημόσιο αφαιρεί δύο θέσεις από τον ιδιωτικό τομέα. Για να επιβεβαιωθεί αυτό το οποίο χρόνια λέμε, ότι σε μία οικονομία σαν την ελληνική, η παραγωγή θέσεων στο δημόσιο είναι άμεση συνάρτηση και εξαρτάει και τις θέσεις του ιδιωτικού τομέα. Συνεπώς, κάθε μία θέση που χάθηκε στο δημόσιο αμέσως δημιουργεί την απώλεια δύο θέσεων του ιδιωτικού τομέα. Υπ' αυτήν την έννοια, φοβούμαι ότι η κυβέρνηση είναι δέσμια ενός ποσοτικού στόχου που έχει βάλει για το ύψος των δαπανών. Ο νόμος, ο 4046 που εφαρμόζει τώρα ο κύριος Υπουργός, είναι το μνημόνιο του Παπαδήμου που του έχει βάλει στόχο για τις λειτουργίες του κράτους, λειτουργίες κάθε είδους, το 9, μέχρι το 9% του ΑΕΠ. Ο δεύτερος στόχος που έχει τεθεί είναι να μειωθούν περαιτέρω οι θέσεις απασχόλησης για 150.000 τα επόμενα χρόνια. Στη δική σας εφημερίδα... Μέχρι το 2015. Στη δική σας εφημερίδα, στην Έγκυρη Ρίαλ, ο εκ των τροϊκανών Ματίας Μόρς, έχω μπροστά το πρωτοσέλιδο, λέει ότι με τις δαπάνες που έχει συμφωνήσει η μνημονιακή κυβέρνηση για τη λειτουργία του ελληνικού κράτους, μόνο 450.000 δημοσίων υπαλλήλων μπορούν να μισθοδοτούνται. Έχω μπροστά μου το πρωτοσέλιδο με 4/8/13. Συμπέρασμα. Η πολιτική που ακολουθείτε για τη δημόσια διοίκηση είναι μια πολιτική ακροτηριασμού, κυρίως των κοινωνικών υπηρεσιών. Με το 5% επί του πληθυσμού που έχει βάλει ως στόχο η Τρόικα στην ελληνική κυβέρνηση, μόνο τρεις φυλές του Αμαζονίου λειτουργούν τις στοιχειώδεις κοινωνικές ανάγκες για τη λειτουργία τους. Υπ' αυτήν την έννοια, θεωρώ ότι η περήφανη πολιτική σε αυτή τη συγκυρία είναι μόνο μία. Να πούμε στην Τρόικα ότι το ελληνικό κράτος, κύριε Χατζηνικολάου και κύριε Υπουργέ, έχει ανάγκες. Δεν μπορεί να καταργεί τη σχολική φύλαξη. Δεν μπορεί να καταργεί τη δημοτική αστυνομία. Τώρα δεν όλους, καταργεί... ένα λεπτό κύριε Μητρόπουλε, αυτούς το που αναφέρετε θα τους ξαναπροσλάβετε θα τους κύριε Μητρόπουλε. Ναι, αυτό, αυτό διότι άκουσα με προσοχή τον πρόεδρό σας στην ομιλία που έκανε στο Ελληνοαμερικανικό Επιμελητήριο πριν από 10 μέρες να είναι ιδιαίτερα προσεκτικός στις δεσμεύσεις του. Σας ρωτώ λοιπόν εγώ ευθέως και θα έρθω στη συνέχεια να διορθώσω κάποια από τα νούμερα τα οποία είπατε. Έχετε δίκιο ως προς την μείωση του δημοσίου, τη σημαντική μείωση την ποσοτική, αλλά σε καμία περίπτωση, το τονίζω αυτό, σε καμία περίπτωση, η Τρόικα δεν έχει θέσει στόχο για δημόσιο 450.000. Σε καμία περίπτωση. Ο ένας στόχος υπάρχει, η μείωση κατά 150.000 στο τακτικό προσωπικό, αυτό θα επιτευχθεί μέχρι το 2015 και δεν υπάρχει καλής άλλος στόχος. Σας ρωτώ λοιπόν εγώ ευθέως κύριε Μητρόπουλο και νομίζω ότι χρωστάτε και μία απάντηση και στους καλεσμένους μας σήμερα. Αυτοί οι οποίοι θα φύγουν, όλοι οι οποίοι φεύγουν οι 15.000, θα τους ξαναπροσλάβετε όλους έναν προς έναν και όλοι αυτοί οι οποίοι απομακρύνθηκαν, πολλοί εκ των οποίων κύριε Χατζηνικολάου,
ήταν με συμβάσεις ορισμένου χρόνου, οι οποίοι δεν ανανεώθηκαν. Θα τους ανανεώσετε και πάλι τις συμβάσεις, ναι ή όχι? Για την ανάληψη της ευθύνης που έχετε από την Τρόικα, θα απαντήσω στο ερώτημα και του κυρίου Χατζηνικολάου. Δεσμεύεται η κυβέρνηση, η σελίδα είναι 698 του μνημονίου. Απαντήστε πρώτα στην ερώτηση και στη συνέχεια θα τα δούμε και αυτά. Μπορώ να συνεχίσω, κύριε Χατζηνικολάου? Παρακαλώ. Παραμένουμε πιστοί να μειώσουμε την απασχόληση στη γενική κυβέρνηση κατά τουλάχιστον 150.000. Μέχρι το 2015. Για την περίοδο, βεβαίως. Βεβαίως. Λοιπόν, και αυτός ο στόχος θα επιτευχθεί. Έτσι. Και ενδεχομένως και νωρίτερα. Έτσι. Αλλά δεν υπάρχει πρόσθετο στόχος. Αυτός ο στόχος θα μας φέρει περίπου, κύριε Μητρόπουλε, στους 570.000 υπαλλήλους. Όχι στους 450. Πριν απαντήσω για την επαναπρόσληψη, σας ξαναλέω ότι στο νέο μεσοπρόθεσμο που ετοιμάζεται, εδώ είναι ο κύριος Χατζηνικολάου, σε κάποιες εβδομάδες θα δείτε τους στόχους για τις απολύσεις και τους περαιτέρω ακροτηριασμούς. Δεν υπάρχει κανείς, να το διορθώσω αυτό απλά, κύριε Χατζηνικολάου, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κανείς στόχος για πρόσθετες απολύσεις πέραν των 15.000 και δεν θα δεχθεί, κύριε Μητρόπουλε και κύριε Χατζηνικολάου, για να είμαστε απολύτως σαφείς, η ελληνική κυβέρνηση. Πώς θα φτάσουμε στον αριθμό που έχουμε συμφωνήσει? Για τις απολύσεις μιλάτε? Ναι. Δια των αποχωρήσεων? Όχι, όχι. Μιλάμε για δύο διαφορετικά πράγματα. Να το όχι, μιλώ για τους 500.000 δημοσίους υπαλλήλους. Πώς θα φτάσουμε εκεί? Μιλάμε για την βασική μείωση του δημοσίου, η οποία επιτεύχθη με δύο τρόπους. Μέσα από το 1:5, μία καινούργια πρόσληψη για 5 εξοδοτήσεις και μέσα από τη μία ανανέωση, κύριε Μητρόπουλε, και το γνωρίζετε πολύ καλά αυτό. Θέλω να πω, οι 15.000 απολύσεις για τις οποίες μιλήσαμε πριν μέχρι το τέλος του 2014, είναι το σύνολο των απολύσεων? Βεβαίως, που θα γίνουν είναι το ή θα υπάρξουν και άλλες το 2015? Θέλω να είμαι απολύτως σαφής, δεν θα υπάρξει καμία πρόσθετη απόλυση με τη μορφή του ποσοτικού στόχου. Δέσμευση σε ποσοτικό στόχο. Βεβαίως και μπορεί να υπάρξουν απολύσεις, κύριε Χατζηνικολάου, και στη συνέχεια, εάν εντείνουμε που θα το κάνουμε, τη διερεύνηση των πειθαρχικών περιστατικών. Κανείς δεν διαφωνήσει με αυτό, φαντάζομαι, ούτε ο κύριος Μητρόπουλος θα διαφωνήσει με αυτό, αλλά δεν. Όχι, η ερώτησή μου δεν αναφέρεται σε αυτό. Δεν υπάρχει λοιπόν καμία δέσμευση και δεν πρόκειται η κυβέρνηση να αναλάβει καμία δέσμευση για πρόσθετο ποσοτικό στόχο απολύσεων πέραν του 2014. Αλλά θέλω να επανέλθω, κύριε Μητρόπουλε. Θα έρθω να απαντήσω. Θέλω να επανέλθω. Αυτούς τους 300.000 που δεν είναι 300, λίγο λιγότεροι, θα τους επαναπροσλάβετε όλους? Δική μας θέση, δεν αποφεύγω τίποτε, κύριε Μητσοτάκη. Ξέρετε και στη Βουλή και επ' αυτού έχουμε απαντήσει. Πάντα έναν γόνιμο και ουσιαστικό διάλογο, γι' αυτό και παίρνω το θάρρος να σας ρωτήσω απευθείας, κύριε Μητρόπουλε. Καμία κυβέρνηση της αριστεράς, κύριε Μητσοτάκη και κύριε Χατζηνικολάου, που θα κληρονομήσει 1,5 εκατομμύριο ανέργους, εκ των οποίων οι μισοί να προέρχονται από ακροτηριασμούς του κράτους, δεν μπορεί. Μα δεν προέρχονται οι μισοί. Α, μισό λεπτό, κύριε Μητρόπουλε. Μισό λεπτό. Έχουμε αυτή τη στιγμή, κύριε Χατζηνικολάου, 1,5 εκατομμύριο ανέργους, με εξαίρεση τους απολυμμένους της ΕΡΤ και τον πρώτο κύμα των απολύσεων. Δεν έχουν γίνει, κύριε Μητρόπουλε, απολύσεις ακόμα από το δημόσιο. Αυτοί που έχουν φύγει, μισό λεπτό. Αυτοί που έχουν φύγει, έχουν φύγει με συνταξιοδοτήσεις, αρκετές εκ των οποίων είναι πρόωρες και με μη ανανεώσεις συμβάσεων. Το είπατε και εσείς ο ίδιος. Έχουμε 1,5 εκατομμύριο ανέργους σήμερα στον ιδιωτικό τομέα. Πόσοι από αυτούς, σας ρωτώ ευθέως, πόσοι από αυτούς προέρχονται από το δημόσιο? Μα θα σας απαντήσω. Κύριε Μητσοτάκη, κύριε Χατζηνικολάου, όσο μιλάμε, ας ανατρέξει μία συνάδελφό σας, μία συνεργάτηδά σας. Ο Πίνακας πριν μισή ώρα μπήκα στο site του Υπουργείου. Από 971.540 ναι, απολύσεις είναι αυτά. Πρόσωπα. Απολύσεις είναι αυτές. Μπορώ να τελειώσω? Μα σας ρωτώ αν είναι απολύσεις. Κύριε Μητσοτάκη, είναι και αποχωρήσεις, είναι και συνταξιοδοτήσεις, είναι και μία ανανεώσεις. Βεβαίως. Αλλά η μία ανανέωση αποτέλεσμα είναι απόλυση. Μισό λεπτό. Α, εδώ, κύριε Μητρόπουλε, μπαίνουμε σε ένα ουσιαστικό θέμα. Όταν κάποιος υπογράφει μία σύμβαση ορισμένου χρόνου, κύριε Μητρόπουλε, έχει υποχρέωση το κράτος να την ανανεώσει? Συνιστά απόλυση, κύριε Μητρόπουλε, η μία ανανέωση μία σύμβαση ορισμένου χρόνου? Μα με αυτήν ακριβώς τη φάμπρικα φτάσαμε να έχουμε δεκάδες χιλιάδες συμβασιούχους που διεκδικούν τη μονιμοποίησή τους στα δικαστήρια σε πλήρη παράβαση του συντάγματος και της νομολογίας του Αρείου Πάγου. Κύριε, τα ξέρετε καλά, κύριε Μητρόπουλε, μπαίνω στα δικά σας χωράφια. Όχι, κύριε Χατζηνικολάου, ήμουν σαφής και έντιμος στην αρχή της εισήγησής μου, όταν σας είπα ότι μιλάω για συνολικά μισθοδοτούμενους του δημοσίου. Είτε προήρθαν από συνταξιοδοτήσεις, ναι, είτε από μία ανανεώσεις. Αλλά όχι είτε από απολύσεις. Όχι από απολύσεις. Μα προσέξτε. Μα πείτε μου μία. Με εξαίρεση τις απολύσεις. Λυπάμαι που διακόπτω, κύριε Χατζηνικολάου, αλλά πρέπει να είμαστε ακριβείς. Με εξαίρεση τις απολύσεις οι οποίες γίνονται. Το πρώτο κύμα.
της ΕΡΤ, των πρώτων πειθαρχικά ελεγχόμενων, των νομικών προσώπων που θα κλείσουν, αυτών που συζητάμε. Πείτε μου μία πώληση που έγινε στο δημόσιο μέχρι σήμερα, κύριε Μητρόπουλε. Οι 2.000 εφεδρίες με το νόμο 4204. Τι ήταν, κύριε Μητσοτάκη? Οι εφεδρίες ήταν απόλυση. Μα τι ήταν, απόλυση ήταν η εφεδρία. Απόλυση ήταν η εφεδρία, κύριε Μητρόπουλε. Εσείς τώρα μπαίνω στα χωράφια σας. Ήταν απόλυση αυτό. Κύριε Μητσοτάκη, προσέφυγαν στο Συμβούλιο Επικρατείας και μάλιστα δικαιώθηκαν και το ανέδειξε στην εκπομπή του ο κύριος Χατζηνικολάου. Άρα λοιπόν, συμποσούνται όλα αυτά. Αλλά δεν θα με αφήσετε να πω τι θα κάνουμε με τις επαναπολίες. Θα τα πείτε αμέσως. Θέλω όμως και θα παρακαλέσω μα και τους δύο. Πρέπει να απαντήσω τι θα απαντήσετε. Κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ. Εσείς θα μιλήσετε έτσι τώρα. Θέλω όμως να ζητήσω και από τους δύο, και από σας κύριε Μητσοτάκη και από τον κύριο Μητρόπουλο, να μου πείτε αν υπάρχει κάποια μελέτη, οικονομική μελέτη, που να αποδεικνύει ότι υπάρχει δημοσιονομικό όφελος από αυτές τις απολύσεις. Θέλω να πω. Υπάρχει κάποιο δημοσιονομικό όφελος τέτοιο ώστε η κοινωνία μας να έχει αποφασίσει και να έχει αναδεχθεί τον πόνο που προκαλεί όλη αυτή η διαδικασία? Θα σας απαντήσω λοιπόν ευθέως και πολύ σύντομα. Κύριε Μητρόπουλε και κύριε Χατζηνικολάου, γνωρίζετε σίγουρα εσείς, κύριε Μητρόπουλε, το 2009... Ξέρετε γιατί ρωτώ, κύριε Μητσοτάκη? Διότι έχει διαμορφωθεί εντύπωση σε μερίδα των πολιτών ότι αυτή είναι μια τιμωρητική πολιτική από την Τρόικα, χωρίς ιδιαίτερο δημοσιονομικό όφελος. Θα σας απαντήσω λοιπόν με συγκεκριμένα δεδομένα. Παρακαλώ. 24 δισεκατομμύρια κόστος μισθοδοσίας των δημοσίων υπαλλήλων στο τέλος του 2009. Πόσο είναι σήμερα, κύριε Χατζηνικολάου, εκτιμόμενο τέλος 2013? 16 δισεκατομμύρια. 16. 8 δισεκατομμύρια όφελος από την πολιτική συρρήκνωση του δημοσίου. Με κόστος, με πόνο. Ειδικά για πολλούς δημοσίους υπαλλήλους οι οποίοι είδαν τις απολαυές τους να μειώνονται, αλλά δεν θα μπορούσαμε. Ειδικά όταν βλέπω, θα με συγχωρήσετε για το ηλικιακά ρατσιστικό σχόλιο, γιατί είναι η ηλικία μου αυτή. Όταν βλέπω πενιντάριδες οι οποίοι απομακρύνονται, νιώθω μία αίσθηση απόλυτου αδιεξόδου, ότι αυτοί οι άνθρωποι, κύριε Μητσοτάκη, δεν θα ξαναβρούν δουλειά, ότι δεν θα ξαναβρούν τον δρόμο. Οι πενιντάριδες, κύριε Χατζηνικολάου, οι οποίοι απομακρύνθηκαν μέχρι σήμερα, έφυγαν όλοι με συντάξεις, πρόωρες συντάξεις. Θα δούμε τι θα γίνει από εδώ και στο εξής. Αλλά έφυγαν όλοι με συντάξεις. Δεν έφυγε κανείς απολυμένος. Το όφελος λοιπόν είναι πάρα πολύ σαφές, κύριε Μητρόπουλε. Είναι 8 δισεκατομμύρια. Εγώ σας επαναλαμβάνω το ερώτημα το οποίο σας έθεσα και στη Βουλή. Μόνο τους μισούς, αν επαναπροσλαμβάνατε, θα σας τύχιζε 4 δισεκατομμύρια. Πού θα τα βρείτε? Ο ΣΥΡΙΖΑ, κύριε Χατζηνικολάου, να απαντήσω, διότι παρακαλώ, δεν φεύγουμε για κανένα. Και θα επαναπροσλάβει και θα σταματήσει, θα ανασχέσει τους ακροτηριασμούς κοινωνικών υπηρεσιών. Το θα επαναπροσλάβει είναι γενικό. Μια στιγμή. Θέλω να μας πείτε συγκεκριμένα. Πόσους. Μια στιγμή. Δεν μπορεί να επιβιώσει η κυβέρνηση της αριστεράς και δεν μπορεί να δημιουργηθούν θέσεις στον ιδιωτικό τομέα σε μια οικονομία υπηρεσιών όταν δεν παράγουν θέσεις οι βιομηχανίες, εάν το κράτος δεν στηρίξει την καλή απασχόληση με δημιουργία θέσεων απασχόλησης. Διότι όπως είπα και εισαγωγικά, κάθε μία θέση του δημοσίου στηρίζει και δύο θέσεις στη μικρομεσαία οικονομία στον τομέα των υπηρεσιών. Συμπέρασμα, δεν μπορεί μία κυβέρνηση αριστεράς, πρέπει και εσείς αυτό να στεργίζεστε, να μην στηρίξει την παραγωγή θέσεων καλοαμοιβόμενων, διότι θα προσέθετα και ένα νέο στοιχείο το οποίο βγαίνει από την ανακοίνωση των συμπερασμάτων της εργάνης του κυρίου Υπουργού Εργασίας, ο οποίος μας έδωσε στοιχεία όπου, κύριε Χατζηνικολάου και κύριε Υπουργέ, 7 στις 10 θέσεις που παρήχθησαν την περίοδο του μνημονίου είναι θέσεις του 300άρικου, του 400άρικου επισφαλής ευέλικτης απασχόλησης, με συνέπεια για κράχ για τα ασφαλιστικά ταμεία. Τι θέλω να πω, κύριε Χατζηνικολάου? Ο δρόμος που έχει υποδείξει η Τρόικα, ο δρόμος του mini state, του μικρού κράτους, χωρίς κοινωνικές υπηρεσίες και χωρίς μισθούς στήριξης της οικονομίας, είναι αδιέξοδη πολιτική. Δεν οδηγεί πουθενά, συρρυκνώνει το δημόσιο, ακροτηριάζει τις κοινωνικές υπηρεσίες. Ανέφερα τη φύλαξη, δημοτική αστυνομία, τα ΚΑΕ, τον οργανισμό εργατικής κατοικίας, κύριε Χατζηνικολάου, εργατικής συστίας. Δηλαδή, τα έχετε κοστολογήσει όλα αυτά, κύριε Μητρόπουλε? Τα έχετε. Καταρχάς, οφείλετε μία απάντηση συγκεκριμένη. Το θα επαναπροσλάβουμε γενικά,
Εμένα δεν μου λέει πολλά πράγματα. Πόσους, ποιους και πόσο θα σας στοιχήσει. Οφείλετε, σας πιέζω λίγο, διότι διεκδικείτε την εξουσία, κύριε Μητρόπουλε. Με δεδομένο και είστε, ότι... είστε ο ομόλογός μου τομεάρχης. Εγώ σας μίλησα πολύ συγκεκριμένα, με νούμερα. Με στοιχεία τι θα κάνουμε. Λοιπόν, και εσείς οφείλετε να δώσετε μια απάντηση σε αυτούς που σας ακούνε. Πόσους, πόσο θα τους πληρώσετε, πότε θα τους επαναπροσλάβετε και πόσο θα σας στοιχήσει αυτό. Η θέση του Προέδρου μας και του ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι το κράτος έχει δανειστεί με ρήτρα εξαθλίωσης του λαού και ακροτηριασμού του κράτους. Δεν μου απαντάτε όμως. Αυτά δεν λένε τίποτα σε αυτούς που μας ακούνε. Δεν νομίζω ότι λένε καν τίποτα και σε αυτούς που είναι σήμερα εδώ πέρα. Στους φίλους που είναι εδώ πέρα. Σε εσάς, νέο πολιτικό, μορφωμένο, γόνο μιας ιστορικής οικογένειας, πρέπει να σας βάλει σε ανησυχία το ότι εφαρμόζουμε μια πολιτική που ακροτηριάζει το κοινωνικό κράτος, που καταργεί κοινωνικές υπηρεσίες, που εξαθλιώνει νέα παλικάρια. Υπ' αυτήν την έννοια έχει μεγάλη σημασία, κύριε Μητσοτάκη, να σταματήσουμε αυτή την πολιτική του δανεισμού με όρους Βουλγαρίας, με όρους απικίας, με όρους κατάργησης των κοινωνικών υπηρεσιών. Για να σας δανείσει εσάς ποιος, κύριε Μητρόπουλε. Θα γίνει μια... Να σας δανείσει ποιος. Κύριε Μητσοτάκη, θα γιατί έχω μπλεχτεί λίγο, γιατί διαβάζω και μια δήλωσή σας εδώ πέρα που λέτε ότι δεν είπαμε πάση θυσία, είπαμε θα δούμε σχετικά με την παραμονή της χώρας στο ευρώ. Οφείλετε και μια απάντηση. Εσείς πού είστε τώρα, είστε με τον κύριο Λαφαζάνη ή είστε με τον κύριο Τσίπρα, είστε κάπου στη μέση. Εγώ ανέκαθεν ήμουνα και το ξέρει και ο κύριος Χατζηνικολάου που μου παρουσίασε και βιβλίο ότι η διαπραγμάτευση πρέπει να γίνει μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το χρέος πρέπει να απαιτήσουμε να διαγραφεί μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο δανεισμός πρέπει να σταματήσει να γίνει με όρους απικίας μέσα στην ΟΝΕ. Και αν δεν σας κάνουν τη χάρη. Θα το παλέψουμε και θα το παλέψουμε. Και αν δεν, σας... δεν οφείλετε μία απάντηση στους πολίτες που σας ακούνε τώρα. Σήμερα. Καμία κουβέντα για νομισμα τώρα. Αν δεν σας κάνουν τη χάρη, κύριε Μητρόπουλε, να διαγράψουν το χρέος, τι θα κάνετε. Με τη στήριξη. Γιατί δεν μου απαντήσατε πριν πώς θα προσλάβετε, μήπως πάρω μια συγκεκριμένη απάντηση από αυτού τουλάχιστον. Δεν νοείται, κύριε Μητσοτάκη, κυβέρνηση της αριστεράς που να μην σταματήσει τις μαζικές απολύσεις, τους γιωγμούς στο δημόσιο και να μην επαναφέρει την κοινωνική υπηρεσία σας στην υπηρεσία. Σας παρακαλώ στο σημείο αυτό να βάλουμε στη συζήτησή μας και τον πρόεδρο της ΑΔΕΔΗ. Κύριε Πρόεδρε, πείτε μου πώς βλέπετε να εξελίσσονται τα πράγματα. Και με ποιον τρόπο πιστεύετε ότι μπορεί να αντιμετωπιστεί το πρόβλημα του ελληνικού δημοσίου. Γιατί όλοι μας παραδεχόμαστε στον τόπο αυτό ότι δεν έχουν οι φορολογούμενοι πολίτες το κράτος που τους αξίζει. Ενώ το πληρώνουν ακριβά. Κύριε Χατζηνικολάου, αυτό είναι το πιο σίγουρο. Ότι πραγματικά οι πολίτες δεν απολαμβάνουν αυτά που έπρεπε να απολαύσουν από ένα κράτος κοινωνικά δίκαιο που να είναι στραμμένο προς αυτούς. Τώρα εγώ θα ξεκινήσω λίγο στο ερώτημά σας φυσικά και στο προηγούμενο ερώτημα. Ξέρετε τι έχουμε στην Ελλάδα, κύριε Χατζηνικολάου? Έχουμε υπουργεία, όπως το Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης, που το μόνο που δεν κάνει είναι διοικητική μεταρρύθμιση. Σχεδιάζει 3 χρόνια από το 2010 και δεν αφορά μόνο τον υπουργό που είναι παρόν, που είναι τελευταίος υπουργός. Από το 2010 πώς θα βρεθούν αυτές οι μνημονιακές υποχρεώσεις απέναντι στους δανειστές για να απομακρυνθούν οι υπάλληλοι. Δεν έχει κάνει κανένα σχεδιασμό προς αυτή την κατεύθυνση που μόλις τώρα είπατε. Για να κάνει ένα κράτος να κοιτάζει τον πολίτη. Τώρα να σας πω, ρωτήσατε αν υπάρχει δημοσιονομικό όφελος με τις απολύσεις. Εγώ να θυμίσω στον Υπουργό που έχουμε συνεργαστεί αρκετές φορές ότι σε μια πρώτη-τελευταία συνάντησή μας, στη δεύτερη συνάντηση που κάναμε, μας είχε πει ότι η μνημονιακή υποχρέωση είναι η απομάκρυση 150.000 δημοσίων υπαλλήλων. Απομάκρυση μιλάμε, κύριε Υπουργέ. Το άλλο για τις απολύσεις είναι μια τιμωρητική διάθεση που δείχνει η Τρόικα. Και πραγματικά, αν αυτό συνεχίζει από μια κυβέρνηση να μπορεί να συνενεί σε αυτή την τιμωρητική διάθεση, πραγματικά εγώ δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Ξέρετε όμως και κάτι άλλο, κύριε Χατζηνικολάου, κύριε Υπουργέ. Μιλήσατε για το δημοσιονομικό κόστος, ότι έχει μειωθεί στο δημόσιο, στο μισό. Ξέρετε πόσο έχουν μειωθεί οι μισθοί στο δημόσιο τομέα? Ξέρετε πολύ καλά, από 40 μέχρι 50%. Ξέρετε ποιοι συνυπολογίζονται στους μισθοδοτούμενους του δημοσίου, κύριε Χατζηνικολάου? Οι αιρετοί, οι στρατιωτικοί. Ξέρετε ότι ζούμε σε μια χώρα η οποία το ανάγλυφό της είναι τέτοιο που χρειάζεται. Σε κάθε νησί χρειάζεται δάσκαλο,
χρειάζεται καθηγητή, χρειάζεται γιατρό. Όλα αυτά είναι απαραίτητα. Είσαι ένα ορεινό χωριό. Είμαστε Ελβετία ή Σουηδία που είμαστε ένα επίπεδο κράτος και χρειαζόμαστε λιγότερους, ή έχουμε τόσο καλούς γείτονες που δεν χρειαζόμαστε στρατό. Όλα αυτά είναι ζητήματα που πρέπει να τα δει πρώτα η κυβέρνηση για να μπορεί να διαπραγματευτεί με την Τρόικα. Ξέρετε πώς συνυπολογίζουν τους μισθούς? Διαιρούν το μισθό του δικό μου κύριε Χατζηνικολάου μαζί με του πρόεδρου της Εθνικής Τράπεζας που χρηματοδοτείται, που μισθοδοτείται ή κάποιο άλλο, και μας βγάζουν ότι παίρνουμε από 100.000, ενώ δεν παίρνουμε από 100.000. ή μας διαιρούν. Βγάζουν μέσο όρο, λέτε. Ακριβώς, βγάζουν. Βέβαια, αφήστε τώρα τους μέσους όρους αυτούς, γιατί σήμερα, ας πούμε, είδα και το βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Τσουκαλά, ο οποίος πήρε, λέει, από εφάπαξ, από ιδιωτική ασφαλιστική εταιρεία, και θέλω να μου πει ποια είναι, να ασφαλιστώ κι εγώ. Μάζεψε περί το 1 εκατομμύριο ευρώ, εφάπαξ. Και εγώ αναρωτήθηκα κι εγώ, θα ωραία, θέλω να ασφαλιστώ σε αυτή την ασφαλιστική. Δεν ξέρω, μήπως υπάρχει... Όλοι έχουμε την ίδια περιέργεια να ρωτήσουμε. Μήπως υπάρχει κάποιο πρόγραμμα ειδικά για προέδρους τριτοβάθμιων συνδικαλιστικών οργανώσεων? Κύριε Χατζηνικολάου, εγώ σας πληροφορώ ότι παίρνω 1.000 ευρώ μισθό, χωρίς τίποτα πραγματικά επιπλέον, και δεν έχω κανένα ασφαλιστικό πρόγραμμα και δεν έχω τη δυνατότητα να ακολουθήσω ασφαλιστικό πρόγραμμα. Πάντως να πω όμως και μερικά πράγματα ακόμη, γιατί το ερώτημα που βάλετε, κύριε Χατζηνικολάου, είναι κρίσιμο. Πραγματικά αυτό που θέλει ο ελληνικός λαός. Εγώ πιστεύω στις προθέσεις του Υπουργού και πραγματικά πιστεύω ότι είναι ειλικρινής. Κύριε Πρόεδρε, πιστεύετε ότι θα υπάρξει όφελος, σημαντικό δημοσιονομικό όφελος, από τις 15.000 απολύσεις που πρόκειται να γίνουν? Όχι μόνο θα υπάρξει όφελος, κύριε Χατζηνικολάου. Πιστεύω από τις απολύσεις. Θα υπάρξει όφελος δημοσιονομικό? Όχι. Κοιτάξτε να δείτε πώς ξεκινάει η υπόθεση, κύριε Χατζηνικολάου, στα 3 τελευταία χρόνια. Ξεκίνησε με τη διαθεσιμότητα αυτών που θα βγαίνουν στη σύνταξη. Να σας πω για παράδειγμα, και θα απαντήσει και ο Υπουργός σε λίγο. Εγώ θεωρώ, ας πούμε, ότι η δημοτική αστυνομία που έπαψε κατ' ουσίαν να υπάρχει, ήδη την πληρώνουμε χρυσή. Ακριβώς. Με το παραεμπόριο, με το γεγονός ότι με ειδοποιούν ότι πρέπει να πάμε στο Μέγαρο Μαξίμου. Δηλαδή, πάμε. Τα ΕΑΣ έχει υπάρξει συμφωνία, αύριο θα εκταμιευθεί η δόση? Όχι, δεν έχει υπάρξει συμφωνία ακόμα. Θα αποφασίσει αύριο το Eurogroup. Οπότε θα ξέρουμε αύριο βράδυ. Άρα δεν θα πάρουμε τη δόση αύριο, λέτε? Όχι, δεν υπήρχε ποτέ περίπτωση να την πάρουμε τη δόση αύριο. Για τα ΕΑΣ έχετε αποφασίσει αν θα υπάρξουν απολύσεις για τους εργαζόμενους ή εθελούς ή έξοδος? Δεν έχει αποφασιστεί ακόμα τίποτα. Τώρα θα πρώτα να υπάρξει τι συμφωνία. Τι συζητήσατε με τον Πρωθυπουργό για τους πληστηριασμούς τους? Τον ενημερώσαμε για την πρόοδο των συνομιλίων. Υπάρχει πρόοδος δηλαδή στο θέμα των πληστηριασμών? Υπάρχει ή θα προχωρήσει η κυβέρνηση σε μονομέρη νομοθέτηση? Υπάρχει πρόοδος. Θα φύγει η Τρόικα αύριο, κύριε Υπουργέ? Θα φύγουν, ναι. Για το Eurogroup. Βεβαίως. Καταλήξατε κάπου με τον Πρωθυπουργό? Φαίνεται ότι...